Έτσι, κάτσε. Έλα, βίντεο. Έλα, νιέβεσαι. Αγόρι, μιλάτε έτσι. Τι είναι μικρή μου? Τι είναι μικρή μου? Δεν, εντάξει, πάρε. Σταμάτα το βίντεο. Ναι. Πάρε μου μια φωτογραφία με τη μικρή. Τώρα απαγορεύει, για να δούμε. Γύριστε. Έλα, κλείς το βίντεο. Δεν απαγορεύει. Οι πρώτες λέξεις είναι. Και βέβαια. Γύριστε μου, αχ, κουνελάκι, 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 κουνελάκι. Θα βγάλουμε και βελτισένικα. Εσύ δεν κάνεις άλλη κουβέντα, να κλείσει το